Ζω, άρα υπάρχω. Η 15η εκπομπή του UCY Voice που πραγματεύεται ζητήματα αναπηρίας και των προεκτάσεών της στην κυπριακή κοινωνία. Δευτέρα, 7 με 8 το βράδυ. Παρουσιάζουν η Αγγελική Σιλούρη και Έλενα Ούρδα. Επιμέλεια, Όμιλος Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Αγαπητοί ακροατές, καλώς ήρθατε και σήμερα στην παρέα μας, 15 Τετάρτου, μαζί με την Αγγελική Σιλούρη και την Έλενα Ούρδα. Η τελευταία μας εκπομπή για αυτό το εξάμηνο τουλάχιστον. Ελπίζω να περάσετε, να ενημερωθήκατε αρκετά σε όλες αυτές τις εκπομπές μας που κάναμε. Και να σας κρατήσαμε καλή και επικοδομητική συντροφιά. Σήμερα λοιπόν έχουμε κοντά μας, έχουμε την τιμή να βρίσκεται κοντά μας, μία σπουδαία φωνή του κυπριακού πνευματικού χώρου, η οποία έχει δώσει φωνή σε αδύναμες και περιθωριακές κοινωνικές ομάδες. Έχει υπάρξει δημοσιογράφος και είναι δημοσιογράφος. Είναι πολυβραβευμένη ποιήτρια στην Κύπρο, την Ελλάδα και το εξωτερικό. Και δεν είναι άλλη από την κυρία Ντίνα Παγιάση Κατσούρη. Κυρία Κατσούρη, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ, πολύ χαίρομαι που είμαι μαζί σας και άκουσα προηγουμένως να μιλάτε για επικοδομητική παρουσία. Ελπίζω και δική μου παρουσία να είναι επικοδομητική, μιας και είναι και το τελευταίο σας. Εμείς δεν έχουμε αμφιβολία, ελπίζουμε να συμφωνήσει και το κοινό μαζί μας. Ελπίζω και εγώ. Συγγνώμη, καταρχήν να ευχαριστήσω θερμά που με καλέσατε στο σταθμό σας, πράγμα που μου φέρνει παλιές αναμνήσεις. Όταν ήμουνα και εγώ στο ΡΙΚ και είχα εκπομπή για νέους. Και τώρα είμαι κοντά σε νέους πάλι. Βέβαια. Χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Και έτσι, για να μην κρατάμε σε αγωνία τους ακροατές μας, να περάσουμε στην πρώτη ερώτηση, κυρία Κατσούρη, και να σας ρωτήσουμε πώς ασχοληθήκατε με την ποίηση. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να ασχοληθείτε με την ποίηση? Δεν υπάρχει κάτι που σε κάνει να ασχοληθείς. Κάποια στιγμή έρχεται ένα κλικ, αν μπορώ να το πω έτσι, και νιώθεις την ανάγκη να εκφράσεις αυτά που νιώθεις μέσα σου. Άλλοι τα εκφράζουν με την πένα, άλλοι με τη μουσική, άλλοι με τη ζωγραφική. Εγώ έλεγχε να εκφράσουμε με το γραπτό λόγο και πιο συγκεκριμένα με την ποίηση. Σας έχει αποδοθεί ο τίτλος «Η ποιήτρια του έρωτα και της ανατροπής». Πρόσφατα κιόλας. Ρίχνοντας κανείς μία ματιά στη δουλειά και τα ποίηματά σας, διαπιστώνει πως συνυπάρχουν πολλά συγκρουόμενα, να τα πούμε, αντίρροπα συναισθήματα ή και θεματικές. Όπως για παράδειγμα αναφέραμε και πριν, έχετε ασχοληθεί με τον έρωτα, έχετε ασχοληθεί με ομάδες αναπήρων, με ομάδες μεταναστών, με ποιητές ξένους κλπ. Θα μπορούσατε να μας πείτε εάν υπάρχει κάποιος κοινός παρονομαστής σε αυτά τα θέματα, ο οποίος ενυπάρχει στο έργο σας? Όταν λέτε κοινός παρονομαστής, τι ακριβώς εννοεί? Όταν λέω κοινός παρονομαστής, εννοώ είτε κάτι το οποίο είναι κοινό που σας τράβηξε σε αυτές τις θεματικές, είτε να έχουν κάτι που το βλέπετε εσείς να είναι κοινό και θέλετε να το εκφράσετε μέσω της ποίησής σας. Κανονικά η ποίηση μου είναι κοινωνικο-πολιτική ποίηση. Και μέσα από αυτά ξεπηδούν όλα τα άλλα. Μου είπατε για τον έρωτα. Ο έρωτας είναι κάτι πάνω και πέρα από όλα αυτά. Υπάρχει έντονα στη ζωή μας, κάποιοι το νιώθουν και αυτοί πιο έντονα, αλλά λιγότερο, αλλά υπάρχει. Και η πολιτική μπορεί να είναι έρωτας για κάποιους. Όταν το δεις... Η ανατροπή έρχεται. Η ανατροπή έρχεται ακριβώς. Αυτά. Μάλιστα.
είναι αλήθεια και γεγονός ότι η δουλειά σας, κυρία Κατσούρη, στο σύνολό της, προβάλλει έναν δυναμισμό, μία επαναστατικότητα, έναν προβληματισμό, διαβάζοντας κανείς τη δουλειά σας, παράλληλα με έναν ρομαντισμό και με μία αισιοδοξία. Θα μπορούσατε λίγο να πείτε και σε εμάς και στους ακροατές μας γενικότερα, πώς αυτά τα γνωρίσματα αντανακλούν το δικό σας εσωτερικό κόσμο? Δηλαδή πραγματικά πώς είναι η κυρία Ντίνα Κατσούρη? Κοιτάξτε, όλα αυτά που είναι στο χαρτί είναι αυτά που βγαίνουν από μέσα μου. Είναι αφίδρομο αυτό το πράγμα. Είναι αυτά που νιώθω, αυτά που βιώνω. Αυτά που με προβληματίζουν. Και γενικότερα αυτά που με απορροφούν. Αυτά. Ουσιαστικά δηλαδή αυτά που νιώθετε, αυτά που βλέπετε, τα γράφετε και στο χαρτί. Ναι. Μάλιστα. Οπότε μιλάμε για μια γυναίκα δυναμική, επαναστατική, γιατί αν διαβάσουμε τα ποίηματά σας, βγάζει αυτό το συναίσθημα στον αναγνώστη. Ναι. Αναφέρατε προηγουμένως τη λέξη ανατροπή. Ανατροπή. Μα γενικά η ζωή μου εμένα, η ζωή μου ήταν πάντα μια ανατροπή. Και είναι από αυτή την πλευρά που ξεπηδούν διάφορα πράγματα και τα γράφω στο χαρτί. Τις δικές μου εμπειρίες, τα δικά μου βιώματα. Τα παιδικά σας βιώματα. Τα δικά μου βιώματα. Α, βιώματα. Και ανήκαν τα βιώματά μου, τις εμπειρίες μου, όπως είπα προηγουμένως. Επομένως αντανακλάται ο εσωτερικός σας κόσμος και στο έργο σας. Καθαρά ο ψυχισμός μου, τα βιώματα μου αντανακλούνται στα γραφτά μου, στην ποίηση μου. Μάλιστα. Ένα αξιοσημείωτο κομμάτι της πορείας σας στον χώρο της δημοσιογραφίας είναι το περιοδικό Άνευ. Ναι. Ένα περιοδικό, όπως αποκαλείται, λόγου, τέχνης και προβληματισμού. Μέσω αυτού δίδεται η ευκαιρία σε νέους δημιουργούς να δοκιμαστούν και να προβληθούν, σωστά? Ναι, είναι ένα περιοδικό που βγαίνει από νέους ανθρώπους για τους νέους. Και όχι μόνο. Γιατί οφείλω να πω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας μας στέλνουν τα γραφτά τους και να τα δημοσιεύσουμε. Και θα κάνω ένα πισωγύρισμα το 2001 που πρωτοξεκίνησε το Άνευ. Πρωτοξεκίνησε για ποιο λόγο? Εγώ, όπως σας είπα, εργάστηκα για πάρα πολλά χρόνια στο ΡΕΚ και είχα ανάμεσα στα άλλα μου προγράμματα, τα πολιτιστικά, είχα και ένα πρόγραμμα για τους νέους, το κοντά στους νέους που το παρουσίασαν και παιδιά που ήταν φοιτητές σαν εσάς. Λοιπόν, και όταν έφυγα από το ΡΙΚ, μάλλον όχι, να προσθέσω κάτι άλλο. Όταν είχα αυτό το πρόγραμμα, ερχόμουν σε επαφή με πολλούς νέους και αγόρια και κορίτσια και έβλεπα τους προβληματισμούς τους, την ανάγκη τους να υπάρξουν, την ανάγκη τους να δώσουν το δικό τους στίγμα στο χώρο, στον κυπριακό χώρο και όχι μόνο, και προς την Ελλάδα και ακόμα πιο πέρα. Και δεν είχαν ένα βήμα για να εκφραστούν. Τα περιοδικά, τα άλλα περιοδικά, λογοτεχνικά που υπήρχαν στην Κύπρο, ήταν λίγο απόμακρα από τους νέους και αυτοί το ένιωθαν. Και επομένως θα έπρεπε να βρούμε, τους δώσουμε ένα βήμα
ένα βήμα για να πούν και αυτοί τα δικά τους. Και έτσι ξεκίνησε το άνευ, όταν έφυγα από το ΡΙΚ το 2001. Φώναξε μια ομάδα νέων, ανάμεσα σε αυτούς και παιδιά που ήταν μαζί μου παρουσιαστές στο ΡΙΚ, στην εκπομπή, και ξεκινήσαμε το άνευ, το οποίο βγαίνει τώρα και 12 χρόνια. Τώρα έχουμε μπει στο 13ο χρόνο, που σημαίνει κάτι αυτό, νομίζω. Αν δεν απατώμε, ότι έχει πιαστεί το άνευ. Διαφορετικά το είχαμε κλείσει ως τώρα. Πείτε μας κάποιες πληροφορίες για τη θεματική του άνευ και για το πού θα μπορούσε να το βρει κάποιος που ενδιαφέρεται. Το άνευ μπορεί να το βρει καταρχήν έχουμε συνδρομητές. Και μάλιστα λόγω της κρίσης φέτος η συνδρομή που ήταν 25 ευρώ την κάναμε 20 για να βοηθήσουμε ακριβώς. Σε χρονικό διάστημα? Για ένα χρόνο. Για ένα χρόνο. Και βγάζουμε 4 περιοδικά το χρόνο. Και ναι, και για την θεματική του περιοδικού αυτού. Η θεματική του έχει ενότητες στο περιοδικό μέσα. Για την ποίηση, τη ζωγραφία, τις μελέτες, τη μουσική, τον κινηματογράφο, το θέατρο, κριτική θεάτρου, κριτική κινηματογράφου, χορός και το χορό. Και παρουσίαση και κριτική βιβλίου και τα κριτικά σημειώματα. Τα κριτικά σημειώματα είναι ίσως και από τα καλύτερα κομμάτια του περιοδικού, όπου εκεί πέρα γίνεται κάθετη κριτική και τα κακώς έχοντα στην πολιτιστική ζωή του τόπου. Και με έχουν πει ότι πολλοί αναγνώστες μόλις πάρουν το άνευ ανατρέχουν στα κριτικά σημειώματα πρώτα και μετά στις άλλες ενότητες του περιοδικού, που και αυτό σημαίνει κάτι βέβαια. Η ανάγκη να τα κάνουν και αυτοί μέσα από τη δική μας κριτική, τη δική τους κριτική. Και να τονίσουμε ότι είναι ένα περιοδικό από νέους για νέους. Για νέους. Και η ουρά, και όχι μόνο. Μάλιστα. Με αυτό το μήνυμα θα περάσουμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε πολύ σύντομα. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. My pride, my ego, my needs, and my selfish ways caused a good, strong woman like you to walk out my life. Now I'll never get to clean up the mess I made. Oh, and that haunts me every time I close my eyes. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize
flowers and held your hand. Should've gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know I hope he buys you flowers, I hope he holds your hand, give you all his hours when he has the chance. Take you to every party, 'cause I remember how much you love to dance. Do all the things I should have done when I was your man. Do all the things I should have done when I was your man. UCY Voice 95,2. Η δική σου φωνή. Μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, εδώ και πάλι μαζί σας με την κυρία Ντίνα Παγιάση Κατσούρη. Κυρία Κατσούρη, λίγο έτσι, επειδή εγώ μ' άρεσε το στυλ που κινείστε με τους νέους, που απευθύνεστε στους νέους, και διαβάζοντας λίγο τα ποίηματά σας, χρησιμοποιείτε άψογα, μπορώ να πω, την γλώσσα των νέων. Έτσι δεν είναι? Και μάλιστα... Αυτό εσείς θα μου το πείτε. Και μάλιστα, κυρία Κατσούρη, διάβασα και ένα ποίημα σας με ποδόσφαιρο μέσα σχετικό. Σας αρέσει το ποδόσφαιρο? Θέλετε να μιλήσουμε τώρα γι' αυτό? Γιατί είναι από την ανέκδοτη μου συλλογή τα ποδοσφαιρικά. Και αυτά μιλάμε. Και έχω φέρει ποίηματα για να σας διαβάσω. θα μας τα διαβάσετε στην πορεία, οπότε θα μας λυθεί η απορία στη συνέχεια. Θα σας πω γιατί προέκυψε το ποδόσφαιρο. Υπόσχεση για τη συνέχεια. Γιατί ειλικρινά μου έκανε φοβερή εντύπωση και λέω θα το ρωτήσω. Και όσα και σας φαίνεται παράξενο, έχει και το ποδόσφαιρο τη δική του ποίηση. Σαφώς. Σας φαίνεται απίστευτο και όμως την έχει. Θέλω λίγο να μου απαντήσετε μετά βέβαια, γιατί να μου λυθεί η απορία θέλω. Η συνεργασία σας με την νεολαία δεν περιορίζεται βέβαια εδώ, όπως είπαμε. Αν γυρίσουμε το χρόνο πίσω και το πιάσουμε ιστορικά το θέμα, πώς προέκυψε η θέλησή σας να ασχοληθείτε με τους νέους? Για ποιο λόγο συνεργαστήκατε? Εννοείς για το περιοδικό? Για το περιοδικό, γενικότερα για τη συνεργασία σας με τους νέους, για το περιοδικό. Υπάρχει κάτι το οποίο διακρίνεται στους νέους και θέλετε να συνεργαστείτε με αυτούς? Να πω το τετριμένο ότι οι νέοι είναι η μελλοντική γενιά που θα πρέπει να παλέψει για αρχές, δικαιώματα ιδανικά, αν υπάρχουν εισαγωγικά. Εσείς πώς το νιώθετε? Εμείς πώς το νιώθουμε? Εμείς το νιώθουμε όπως θα το ένιωθε ο καθένας στη θέση μας, ότι μας δίνεται η ευκαιρία να εκφραστούμε, αλλά το θέμα είναι πώς το βλέπετε εσείς αυτή τη στιγμή, όχι πώς το βλέπουμε εμείς. Νιώθω την ανάγκη να τους δώσουμε το βήμα, όπως είπα και προηγουμένως, και να μπορούν να εκφράζονται και να μπορούν να κάνουν πράγματα. Σήμερα οι νέοι, φυσικά και με αυτή την κρίση που μας δέρνει τώρα, αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι απλά αντιδρούν με το να λένε ότι εσείς τα κάνατε και δεν κάνουν προτάσεις. Δεν κάνουν πρόταση να μας πούνε πώς θα βγούμε από το διέξοδο. Γιατί σε αυτούς θα πέσει η μπάλα, σε εσάς, πώς καταλαβαίνετε, και το επόμενο βήμα.
και απλώς αντιδρούν, ίσως και με το δίκιο τους για ότι έχει γίνει στον τόπο μας, όμως δεν δίνουν προτάσεις, δεν δίνουν λύσεις. Αυτό δεν είναι σωστό, πιστεύω. Κάνεις κριτική, θα την κάνεις, όμως παράλληλα να δώσεις και κάποιες συγκεκριμένες λύσεις που πρέπει να γίνουν, που πρέπει να δοθούν και να βγούμε από το διέξοδο. Να μην είσαι παθητικός δέχτης ή αντιδραστικός δέχτης, θα το πω έτσι. Η αντίδραση δεν ωφέλει, δεν νομίζω ότι ωφέλει. Δεν οδηγεί πουθενά. Κάτι δεν οδηγεί πουθενά. Τι προσδοκάτε από τους νέους για το παρόν και το μέλλον αυτού του χώρου και του τόπου? Δεν μπορώ να πω ότι είμαι σε θέση να απαντήσω. Βλέποντας αυτή την, όπως είπα προηγουμένως, την αντίδραση των νέων. Φυσικά οποιοσδήποτε προσδοκά να δώσουν οι νέοι να έχουν μια καλύτερη ζωή, να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους σε όλους τους τομείς, κοινωνικο-πολιτικούς και στην τέχνη βέβαια, να δώσουν το παρόν τους δυναμικά. Αυτό περιμένω εγώ. Αυτό πρέπει να κάνουμε και εμείς. Να κάνουμε. Εσείς, να ρωτήσω κάτι. Εσείς στο πανεπιστήμιο εδώ, πώς νιώθετε τους συμφοιτητές σας να αντιμετωπίσουν την κατάσταση? Κουβεντιάζετε μαζί τους? Είναι δύσκολα τα πράγματα και θεωρώ ότι έχουμε όλοι που βρισκόμαστε στο πανεπιστήμιο τουλάχιστον, έχουμε οριμάσει πολύ απότομα. Πλέον έχετε οριμάσει? Δική μου άποψη, ή είμαστε στο δρόμο τέλος πάντων. Ναι. Το σίγουρο είναι ότι πρώτη φορά διαπιστώνω τέτοια ενασχόληση με τα θέματα του τόπου. Απλά κυρία Κατσούρη, εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι εμείς οι νέοι κάποιες φορές γρήγορα χάνουμε τις ελπίδες μας. Δηλαδή απογοητευόμαστε και γενικότερα μας διακατέχει μία απεσιοδοξία. Αυτό όμως που θέλω λίγο να πω... Αυτή είναι προσωπική σου διαπίστωση? Είναι γενικότερα? Γενικότερα από τους συμφοιτητές μου που τους ακούω. Ναι. Και τα παιδιά αυτά βρίσκονται σε ένα κλίμα απεσιοδοξίας. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν πρέπει, εμείς είμαστε νέοι, πρέπει να έχουμε... να ατενίζουμε αισιόδοξα το μέλλον μας. Δηλαδή δεν πρέπει να βαλτώνουμε και να πεσιοδοξούμε. Αυτό έλεγα προηγουμένως. Αυτό ακριβώς. Γιατί η γενιά μας είναι αυτή που θα δώσει ουσιαστικά το μέλλον. Ήρθες στα λόγια μου τώρα. Ναι. Εσείς θα δώσετε. Εμείς θα το δώσουμε, σαφώς. Και αφού ήρθαμε σε συμφωνία... Όπως είπαμε και προηγουμένως, η θεματολογία με την οποία ασχολείστε στα έργα σας αφορούν τόσο στον πόνο της εισβολής, της προσφυγιάς, στην κατεχόμενη κυπριακή γη, τον έρωτα, την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, την ελευθερία, την ισότητα, δικαιοσύνη και δίνετε φωνή σε ομάδες αδύναμες και περιθωριακές, ίσως και αδικημένες. Σήμερα μας φέρατε, από ό,τι μας είπατε προηγουμένως, κάποια από τη δουλειά σας, η οποία είναι... Θέλετε να μας πείτε εσείς 2 λόγια? Θα σας πω τι. Για τη δουλειά που μας έχετε φέρει και τι θα μας παρουσιάσετε. Μιλά από μόνη της η δουλειά. Ακόμη καλύτερα, οπότε να περάσουμε κατευθείαν. Έχω φέρει από τη μια συλλογή μου... Τι έχετε φέρει καταρχάς, ποίηματα? Έχω φέρει ποίηματα. Εδώ να πω ένα λεπτό ότι έχω εκδώσει 8 ποιητικές συλλογές. Έχω εκδώσει έχω μια τόμο διηγημάτων, το μεταξύ Θεού και Αγγέλου.
έχω εκδώσει και 2 τόμους, το ένας Αφρικανοί πεζογράφοι, μεταφράσεις από τα αγγλικά από 7 αγγλόφωνες χώρες της Αφρικής, διηγήματα, και σύγχρονοι Παλαιστίνοι πεζογράφοι, που εδώ είναι μετάφραση από τα αγγλικά, και φυσικά δεν ξέρω αραβικά, αλλά νιώθα τόσο έντονα την ανάγκη να μεταφράσα Παλαιστίνους, που το τόλμησα και μετάφρασα από τη μετάφραση της μετάφρασης. Λοιπόν, πώς ήταν αυτή η εμπειρία, είδατε κάτι διαφορετικό σε αυτούς που δεν το γνωρίζουμε εμείς εδώ? Γιατί πολλοί με ρωτούν και για τους Αφρικανούς και για τους Παλαιστίνους, και έχω να απαντήσω το εξής. Αυτές είναι κάποιες χώρες που είναι δίπλα μας, και η Αφρική και η Παλαιστίνη. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να μην ξέρουμε την λογοτεχνία αυτών των χωρών. Ξέρουμε Γαλλίες, Ιταλίες, Αγγλίες, και αυτούς τους έχουμε αφήσει πίσω. Λοιπόν, και εμένα με εγωιτεύουν αυτές οι χώρες, και έτσι το τόλμησα και έκανα αυτές τις μεταφράσεις. Και μάλιστα θυμάμαι που ήμουν στην Ελλάδα τότε, που έκανα κάποιες από τις μεταφράσεις, που πηγαίναμε στο πανεπιστήμιο εκεί και να βρούμε φοιτητές από την Κένια και να μας δουν κάποιες λέξεις που στη μετάφραση δεν υπήρχαν στη γλώσσα τους, αλλά δεν ήξερα εγώ τη μετάφραση, την ακριβή μετάφραση. Και έτσι ερχόμαστε σε επαφή, προσωπική επαφή με φοιτητές από τις χώρες αυτές, και να μου λύσουν τις απορίες μου. Αυτά για τις μεταφράσεις. Τι είδατε να προβάλλετε μέσα από αυτά τα έργα? Είδατε κάτι διαφορετικό ή τελικά υπάρχει κάτι τόσο κοινό και τόσο διαφορετικό με αυτούς τους πολιτισμούς? Είναι κοινωνικό-πολιτικά προβλήματα που προβάλλουν μέσα από τη δουλειά τους. Έχουμε κοινά στοιχεία με αυτούς? Έχουμε κοινά στοιχεία. Αλίμονο. Δηλαδή τα κοινωνικά στοιχεία είναι τα ίδια σχεδόν σε όλο τον κόσμο, έτσι. Σαφώς. Φυσικά μπορεί να είναι λίγο διαφοροποιημένα από χώρα σε χώρα, αλλά υπάρχουν τα κοινωνικά στοιχεία. Βέβαια, σωστά. Συν τα πολιτικά. Και ας μην ξεχνάμε ότι, όπως σας είπα προηγουμένως, αυτές είναι χώρες αγγλόφωνες, δηλαδή κάτω από τον απικιακό ζυγό των Άγγλων. Και επομένως είχαν κάποιες καυτές εμπειρίες αυτοί οι άνθρωποι. Και το βλέπεις τα περνά μέσα από τα κείμενά τους. Και όπως και εμείς είμαστε απικία της Αγγλίας. Άρα έχουμε κάποια κοινά πράγματα. Περισσότερα από όσο νομίζουμε τελικά. Ακριβώς. Μάλιστα. Ανυπομονούμε να ακούσουμε. Να σας ακούσουμε, ναι. Λοιπόν, πρώτα να διαβάσω από τη συλλογή μου «Μ' ακούς». Μια συλλογή που έχει εκδοθεί το 1996. Λοιπόν, η πόρτα. Πάντα πρέπει να υπάρχει ανοιχτή μια πόρτα. Γιατί στο κάτω-κάτω θα πρέπει να διευκολύνουμε τους ποιητές στην περιδιάβασή τους και στις εποχιακές τους εργασίες. Θα πρέπει να σπείουν, να οργώσουν, να καλλιεργήσουν τις λέξεις τους, και που φτάσει ο καιρός της ορίμασης και αρχίσουν οι καρποί να ασφιχτιούν στο κελυφός τους, να απλώσουν χάμω τα μεταξωτά τους ενδύματα και να μαζέψουν τη σοδιά. Τη σοδιά που θα πρέπει να την προφυλάξουν τις κάθε είδους απομιμήσεις, λεξιθυρίες και λογοκλοπές, και να την παραδώσουν παρθένα και ατόφια στους παραλήπτες. Αυτή ήταν η πόρτα. Από την ίδια συλλογή ένα άλλο ποίημα, το «Μα τέλος πάντων». She is a beauty.
είπε στη Σρι-Λανκέσα. Και εκείνη την κοίταξε αμήχανη και ταραγμένη. Μα τέλος πάντων δεν έβλεπε τη μυστηριώδη ευαίνινη ομορφιά της, το πλατή της χαμόγελο, τα γυαλιστερά της χέρια, τα τορνευτά της πόδια, το ευκίνητο σώμα της. Μα τέλος πάντων δεν έβλεπε πως ήταν μια αναπηρική καρέκλα τελευταίας τεχνολογίας. Και δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο να διαβάσουμε Μάλιστα, ακόμα βεβαίως και έχουμε χρόνο. ένα ποίημα από το... Αλλά θα θέλαμε να μας Συλλογή. κάνετε και μία παρουσίαση κάθε φορά. Τι Δηλαδή, όλα αυτά τα ποίηματα Ναι. προκύπτουν από κάποια στιγμή της ζωής σας, από κάποια σκέψη που κάνατε. Βιώματα, εμπειρίες. Και βιώματα και σκέψεις και εμπειρίες. Όλα αυτά μαζί. Και παράδειγμα, Σας αφήνουμε την... για παράδειγμα αυτό με τη Σρι-Λανκέσα Ναι. και την αναπηρική καρέκλα. Είναι από την προσωπική μου οδύσσια. Η αναπηρική καρέκλα. Γιατί όπως ξέρετε είμαι σε αναπηρική καρέκλα. Επομένως έχω κάποια βιώματα. Όπως καταλαβαίνετε. Όσα για τα άλλα που σας διάβασα, μάλλον το επόμενο που θα σας διαβάσω. Θα καταλάβετε την ανησυχία μου για τα πολιτιστικά μας πράγματα. Όχι για τα πολιτικά μας πράγματα. Και είναι το ποίημα «Ανησυχώ». Ανησυχώ. Στους ακριτικούς μαχαλάδες, Άγιο Κασιανό, Κρυσαλινιώτη Σαρογιάτικο. Την ώρα που ξεψυχά ο ήλιος, πίσω από τις εκκλησιές και τους μιναρέδες, οι γυναίκες ξαποστάζουν τη φλεβή διδά τους στα στενοσόκακα και στις αυλόπορτες. Ανησυχώ. Στα ανατολικά προάστια οι κήποι αναστενάζουν έρωτα, αγιόκλημα και γιασεμί. Και τα αγαπιά μαζί με τα άλλα είδη του ζωικού βασιλείου που κολυμπούν στο δικό τους ερωτισμό. Ανησυχώ. Στη γραμμή αντιπαράταξης οι φαντάροι αλαφιασμένοι οπλίζουν σε κάθε ανεπαίσθητο ήχο. Μετά χαλαρώνουν, στρίβουν τσιγάρο και ονειρεύονται τα γυναικεία κορμιά κάθε εποχής και κάθε αιώνα. Ανησυχώ. Ο δραγωμάνος Χατζηγεωργάκης Κορνέσιος, τυλιγμένος στο καφετί καλπάκι με την άσπρη γούνα, αναστατωμένος ρηματίζει απάνω κάτω στο υπέροχο ξυλόγλυπτο του κιόσκου και κοιτάζει ξέπουνα το μιναρέ. Ανησυχώ. Αυτό είναι ένα κομμάτι από τους προβληματισμούς μου, τους πολιτικούς, εθνικοπολιτικούς. Τώρα θέλετε να περάσουμε και σε κάποιες άλλες συλλογές. Θα περάσουμε, αλλά θα σας αφήσουμε να ξεκουραστείτε αρχικά. Διάλειμμα. Θα περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και δεν θα αργήσουμε, εδώ είμαστε και πάλι. Give me a second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun tonight. We are young, so let's set the world on fire.
No, I know that I'm not all that you got. I guess that I just thought maybe we could find new ways to fall apart. But our friends are back, so let's raise a toast. 'Cause I found someone to carry me home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Coming home tonight. Just coming home tonight. Coming home tonight. Just coming home tonight. The moon is on my side. I have no reason to run. So will someone come and carry me home tonight? The angels never arrive, but I can hear the cry. So will someone come and carry me home tonight? We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. UCY Voice 95.2. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πανεπιστημίου Κύπρου. Και πάλι κοντά σας με την κυρία Ντίνα Παγιάση Κατσούρη, η οποία είχε την ευγενή καλοσύνη να μας φέρει μερικά από τα ανέκδοτα και εκδομένα ποίηματά της, και έχουμε την χαρά να την ακούμε να τα απαγγέλει και αυτοπροσώπως. Κυρία Κατσούρη, θα συνεχίσουμε. Να πω ακόμα μια φορά ότι χαίρομαι που είμαι μαζί σας Και εμείς το ίδιο. με τους νέους, κοντά στους νέους, όπως ήταν και η εκπομπή μου στο Ρίκ για πολλά χρόνια. Σας γυρίσαμε πίσω. Ναι. Λοιπόν, τώρα να πάμε στη συλλογή της Αφροδίτης και του Αδόνη, που έχει πάρει και κρατικό βραβείο. Θα διαβάσω 1-2 ποίηματα μόνο. Ηράκλειτος ο ηλίθιος. Τι ηλίθιος αυτός ο Ηράκλειτος, σκέφτηκε μεγαλόφωνα ο Άδωνης. Τι σημαίνει τα πάντα ρί? Δεν βλέπει πως εκεί στην Αμόχωστο τα κύματα σκοντάφτουν στα γαλανά μάτια του Πετράκη Γιάλουρου? Αφροδίτη και αιωνιότητα. Η αιωνιότητα είναι το βλέμμα σου που με κοιτάζει αφηρημένα. Η αιωνιότητα είναι το βήμα σου μετεώρος ως σκαλοπάτι. Η αιωνιότητα είναι η κουνιστή καρέκλα και το μισάνυχτο βιβλίο στα χέρια σου. Η αιωνιότητα είναι η κρεμάστρα με το βελούδινο σακάκι σου απάνω. Η αιωνιότητα είναι ο κοκκινοκπός γάτος που μασουλά την παντούφλα σου. Η αιωνιότητα είναι το ρολόι σου που σταμάτησε ακριβώς τα μεσάνυχτα. Η αιωνιότητα είναι η τρίχα από τη γενιάδα σου που ξέμεινε στο μαξιλάρι μου. Η αιωνιότητα είναι η καλημέρα και η καληνύχτα σου.
Αυτό, Πολύ κυρία ωραίο. Κατσούρη, σε ποια θεματική θα το εντάσσατε ακριβώς? Διότι εμένα σαν να μου χτύπησε κουδουνάκια από διάφορους τομείς. Νομίζω ότι... Για πείτε μας εσείς κυρία Κατσούρη, σε ποια ενότητα? Θα μπορούσε να... Ερωτικό. Βγαίνει ένας ρομαντισμός. Είναι ερωτικό. Είναι ερωτικό, έτσι. Καθαρά ερωτικό. Καθαρά ερωτικό. Καθαρά. Χωρίς υπονοούμενα για άλλους τομείς. Όχι, είναι καθαρά ερωτικό. Καθαρά ερωτικό, μάλιστα. Πέρα για πέρα. Βέβαια, αφού και Τώρα κάθε να- στίχος. Αιωνιότητα. Νομίζω πριν πάμε στα ανέκδοτα, Έλενα, να διαβάσουμε κάτι από την τελευταία μου Α, ποιητική μπράβο, καλό το ναι. τις 50 παραμία ανατουρκές που έχει εκδοθεί το 1900, το 2011, 11. συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Λοιπόν, η βόλτα. Από τα μάτια σου αναβλύζει η θάλασσα και το κορμί σου διατρέχουν δελφίνια, νεράιδες και τρεχαντήρια. Και τότε μου είπες, πάμε μια βόλτα στη Σαχάρα. Η εγκατάλειψη. Μου είπες πως θα φύγεις και εγώ η Πάγουα θα σε πάρω στο σταθμό. Θα σε φιλήσω τριπλά, θα σου διορθώσω το τσουλούφι, θα σου αγοράσω κουλούρι από το μελανόνιο και ύστερα θα χαλάσω τις ράγες. Η αναχώρηση. Σου είπα πως θα ξεπορτήσω και τότε εσύ αγκάλιασες σφιχτά την πόρτα και να με εμποδίσεις. Και προφανώς σου διέφυγε. Θα μπορούσα να μεταμορφωθώ σε θαλασσινό μπουρίνι, σε όξινη βροχή, σε πηγαδίσιο νερό. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να τηρήσετε την υπόσχεση που δώσατε πριν λίγη τα ώρα στην ποδοσφαιρικά. Έλενα, αναφορικά με τα ποδοσφαιρικά. Τι θα μας διαβάσετε? Θα διαβάσω δύο ενδιαφέροντα βήματα. Το ένα για ένα πολύ αγαπημένο μου ποδοσφαιριστή, τον Λιονέλ Μέση, και τον άλλο για ένα λιγότερο αγαπημένο ποδοσφαιριστή, τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Ναι, αλλά πριν τα διαβάσετε θα μας πείτε και γιατί, πώς προέκυψε το ενδιαφέρον το για το ποδόσφαιρο. Δεν γίνεται να μας αφήσετε σε αγωνία. Καλά, εδώ μπερδεύεται ο άντρας μου, ο οποίος ήταν υπακιασμένος με το ποδόσφαιρο και κάπου αυτός με μίλησε συσσαγωγικά στο θέμα ποδόσφαιρο. Όμως, πλησιάζοντας το ποδόσφαιρο, έχεις πολλά στοιχεία μέσα που σε ξαφνιάζουν. Για παράδειγμα, υπάρχει μια κοινωνική πτυχή στο ποδόσφαιρο που δεν θα τη φανταζόταν κανένας. Ο Λιονέλ Μέση, που αυτή τη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής του κόσμου, το 2009 είχε διαπιστωθεί πως είχε έλλειψη αυξητικής ορμόνης που δεν θα του επέτρεπε να παίξει ποτέ ποδόσφαιρο και ούτε να έχει ύψος. Λοιπόν, κι όμως αυτός ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής του κόσμου. Το πάλεψε και έγινε ό,τι έγινε. Και τώρα αυτό το παιδί έχει ένα ίδρυμα όπου φιλοξενεί παιδιά που έχουν το ίδιο πρόβλημα μαζί του και που δίνει λεφτά για αυτό το ίδρυμα και τα παιδιά αυτά. Παράλληλα, άλλοι ποδοσφαιριστές, για παράδειγμα ο Γάλλος ο Ζινεντίν Ζιτάν, ένας παλέμαχος ποδοσφαιριστής, μαζί με άλλους παλέμαχους, κάθε χρόνο πάνε και σε μια χώρα του κόσμου και δίνουν ποδοσφαιρικούς αγώνες για τους φτωχούς. Τα λεφτά που πιάνουν τα δίνουν στους φτωχούς. Και πολλές άλλες τέτοιες περιπτώσεις ποδοσφαιριστών που ευαισθητοποιούνται για τα κοινωνικά θέματα. Να προχωρήσω παρακάτω για να πω ότι η Σακύρα, τραγουδίστρια, η οποία είναι και
η κοπέλα του Πικέ, του ποδοσφαιριστή της Μπαρτσελώνα, έχει ένα ίδρυμα για παιδιά στη Βραζιλία και σε συνεργασία με την Μπαρτσελώνα, η οποία έχει και αυτή ίδρυμα για παιδιά, δίνουν λεφτά για να τους βοηθήσουν να ανέλθουν επαγγελματικά στη ζωή τους. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το Λιονέλ Μέση και να προχωρήσουμε προοδευτικά και στον επόμενο ποδοσφαιριστή μας. Το δικό σας αγαπημένο. Το δικό μας, δικό σας είπαμε, ο Μέση. Λοιπόν, ο Λιονέλ Μέση και τα πατατάκια. Όσοι τον είδα στην τηλεόραση να διαφημίζει τα πατατάκια Lay's, άλλοι απογοητεύτηκαν νύχτρα και άλλοι τον καταδίκασαν στο πυρ το εξώτερο. Φυσικά δεν ξέρω αν τελικά σκόπιμα τους διέφυγε ή παραγνώρισαν το σκαστό χαμόγελό του, το γεματονάζι και υπονοούμενα και εκείνο το τσουλούφι στο μέτωπο. Όμως εσύ και εγώ, Λιονέλ Μέση, γνωρίζουμε πολύ καλά τους λόγους της εισαγωγικά επωνύδης της πράξης σου. Απλά ονειρευόσουν τη μέρα που θα σκόρπιζες στις φτωχογειτονιές της πατρίδας σου χιλιάδες πατατάκια μαζί με χιλιάδες ευρώ και να δεις επιτέλους τη λάμψη στα μάτια και το χαμόγελο στα χείλη του Ραμόν, της Κονσίτα και του Εστεπάν. Να πω εδώ ότι όσον αφορά το Λιονέλ Μέση, κάπου τον έχω αγαπήσει ιδιαίτερα γιατί έχουμε ένα παράλληλο, για παράλληλη ζωή, ένα παράλληλο βίο όσον αφορά τις δυσκολίες στη ζωή μας. Εκείνος από παιδί αγωνίστηκε και να γίνει ό,τι έγινε και εγώ από μια ανεπρική καρέκλα δεν είχα άλλες επιλογές και αν αγωνιστώ και τα δικά μου πιστεύω, τα δικά μου ιδανικά. Όμως να αγωνιστώ γιατί δεν είχα άλλη επιλογή. Δεν θα μπορούσα να έχω άλλη επιλογή. Θα το πάλευα και δεν χανόμουν. Λοιπόν, τώρα θα περάσουμε και στο δικό σας αγαπημένο, το Κριστιάνο Ρονάλντο. Υπεροψία και ματιοδοξία πάνε μαζί. Εσύ τα έχεις και τα δύο. Και τώρα τι κατάλαβες? Βρίσκεσαι εδώ, μέσα σε αυτή την παγερή αίθουσα, εκλοβισμένος μέσα στο ίδιο σου το σώμα, μέσα στην ίδια την αλαζονία σου. Ανίκανος να βάλεις έναν γκολ, να κάνεις μια σέντρα, να τσακωθείς με το διαιτητή, να φτύσεις το κάμεραμα. Εσύ είναι και οι τουρίστες. Κριστιάνο Ρονάλντο, να πούμε προηγουμένως ότι στις 9 Έκτου του 10 το αθλητικό τμήμα του Μουσείου της Μαντάμ Τιουσό συμπεριέλαβε και την πρωτομή του Κριστιάνο Ρονάλντο ανάμεσα στα εκθέματά του. Η υπεροψία και η ματιοδοξία πάνε μαζί. Εσύ τα έχεις και τα δυο. Και τώρα τι κατάλαβες? Βρίσκεσαι εδώ, μέσα σε αυτή την παγερή αίθουσα, εγκλωβισμένος μέσα στο ίδιο σου το σώμα, μέσα στην ίδια την αλαζονία σου, ανίκανος να βάλεις έναν γκολ, να κάνεις μια σέντρα, να τσακωθείς με τον διαιτητή, να φτύσεις το κάμεραμα. Είναι και οι τουρίστες που περιφέρονται χαζοχαρούμενοι, περιοργάζονται, σχολιάζουν, κοντοστέκονται λίγο παραπάνω σε σένα ως καινούριο έκθεμα που είσαι και αυτό που τους μένει τελικά είναι το προκλητικά τσελωμένο τσουλούφι σου και το καινούριο μοντέλο των Nike στα χερένια σου πόδια.
Μας τον ακυρώσατε τελείως. Ο Ρονάλντο, κυρία Κατσούρη. Καταλάβαμε τουλάχιστον ότι δεν είναι ο αγαπημένος σας. Λοιπόν, στο σημείο αυτό... Μετά από όσα σας διάβασα, εξακολουθεί να είναι ο δικός σας αγαπημένος. Τώρα μας έχετε αλλάξει Λίγο λίγο τη ρότα. γνώμη. Θα το επεξεργαστούμε κι εμείς το συγκεκριμένο ζήτημα. Και ξανασκεφτείτε το. Θα επικοινωνήσουμε Και το για το κουβεντιάσουμε. απόφθεγμα. Κυρία Κατσούρη, να σας ευχαριστήσουμε πραγματικά πάρα πολύ για τη σημερινή σας Πέρασα παρουσία. πολύ ωραία μαζί σας. Και εμείς το ίδιο. Και ήθελα να μείνω άλλη τόση ώρα. Μακάρι. Δυστυχώς. Ελπίζουμε και το κοινό, Μας το αποκρίνει. ακροατήριο μας να πέρασε Δεν αρκεί τόσο μόνο όμορφα. μία ώρα, κυρία Κατσούρη. Αυτή είναι η αλήθεια. Πάντως, Μια αιωνιότητα και μια ζωή. έτσι, νομίζω δεν θα υπήρχε καλύτερο Με πολύ κλείσιμο. ποιητικό τρόπο όμως το είπε, άκουσες. Δηλαδή μια βέβαια, νεότητα, πάντα. μια ζωή. Δηλαδή, Και για να κλείσουμε, να ευχηθώ και σε εσάς κάθε καλό στην μελλοντική σας ζωή και να έχετε όμορφα και ωραία όνειρα. Ευχαριστούμε πάρα να είστε πολύ. καλά. Και ας τις ελπίσουμε ευχές σας, ότι κυρία Κατσούρη. θα πραγματοποιηθούν. Αγγελική μου, Έλενα. να χαιρετήσουμε τους ακροατές μας. Ήρθαμε στο τέλος μας, Τελειώσαμε για αυτό το εξάμηνο. τουλάχιστον. Τουλάχιστον, αν το ζητήσετε, αν το θελήσετε, θα είμαστε κοντά σας για το επόμενο εξάμηνο. Και εγώ θα είμαι κοντά σας. Βεβαίως, Το είστε επόμενο εξάμηνο. πάντα ευπρόσδεκτοι κοντά μας. Φυσικά. Θα είμαστε κοντά, σίγουρα. Είναι Μα δεν προλάβαμε, Πώς θέλουμε να είσαι? ακούσουμε κι άλλα ούτως ή όχι, άλλως. την επόμενη φορά θα διαβάσουμε πολλά από τα ποδοσφαιρικά ποίηματα. Υπόσχεση. Να είναι ικανοποιημένη και η Έλενα. Να είμαι κι εγώ, γι' αυτό. Και Έλενα, προλαβαίνω να προσθέσω κάτι Βεβαίως. που αφορά τα ποδοσφαιρικά. Το έχω πει νομίζω, αλλά θέλω να το επαναλάβω ότι τα έχω δει μέσα από τη δική μου προσωπική οπτική γωνιά. Τα ποδοσφαιρικά, το ποδόσφαιρο και συγκεκριμένα την κοινωνική του πτυχή. Ανανεώνουμε λοιπόν το ραντεβού μας. Για το επόμενο εξάμηνο. Ας το ελπίσουμε. Αγαπητοί ακροατές, σας ευχόμαστε αρχικά να έχετε Ένα όμορφο βράδυ. βράδυ Καλό Πάσχα και καλό καλοκαίρι. Αν και είναι πολύ μακριά βέβαια, αλλά οφείλουμε να το πούμε. Σας χαιρετούμε. Καλό βράδυ, γεια σας. Ζω, άρα υπάρχω. Η 15η εκπομπή του UCY Voice που πραγματεύεται ζητήματα αναπηρίας και των προεκτάσεών της στην κυπριακή κοινωνία. Δευτέρα, 7 με 8 το βράδυ. Παρουσιάζουν η Αγγελική Σιλούρη και Έλενα Ούρδα. Επιμέλεια, Όμιλος Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου.